Hi guys, σήμερα θα προσπαθήσουμε να περάσουμε αυτό εδώ το tower. Να δούμε αν μπορούμε. Παίρνουμε μπαγκάρι. Ωραία guys, θα δούμε αν μπορούμε να το περάσουμε. Πέρα. Τι μπορεί να με κάνει slap. Είναι πολύ τρόλερς εκεί πέρα. Τι κάνω. Το κλάτσαρα. Παιδιά, τι έκανα τώρα. Το κλάτσαρα. Πρώτη φορά το κάνω αυτό. Την έριξε. Ωραία, το έχουμε. Όχι ρε φίλε. Πέσα. Δεν πειράζει, δεν πέσαμε πολύ κάτω. Είδατε πως ξέφυγα, πήγα να την κάνω slap. Τα πέτυχα και πήγα να με κάνει καυτή, αλλά εντάξει τι ξέφυγα. Οπα. Το περάσαμε. Έχασα αρκετή ζωή. Δεν πειράζει. Παιδιά, άμα σας αρέσουν τα βιντεάκια μου, κάντε και εγγραφή. Τι μου βγάζει τώρα, από αυτά που μου βγάζει έπεσα. Όπα, yes. Από εδώ, jump. Ρίξω με αυτόν. Δεν ξέρω. Κοιτάξτε το σκύπα. Ωραία, το πέρασα. Έπεσε αυτός. Όχι, πέσα κάτω. Δύο τελευταία προσπάθεια. Παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να παίξουμε στο επόμενο βιντεάκι. Σλαπ! Πρέπει λίγο να τις έριχνω όλες. Αυτό που έλεγα, γράψτε στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε στο επόμενο βιντεάκι. Grow Garden, Steal a Brainrot, κάποιο Tower ή άλλο παιχνίδι. Δεν ξέρω τι θέλετε. Το περνάω, πάμε λίγο. 1, 2, 3. Πώς έπεσα έτσι κάτω. Πεθάνω, έχω χάσει full ζωή. Ακόμα στο πράσινο είναι όμως. Κάποια λέει revenge. Όχι. Είδατε πως το έσωσα. Νομίζω ότι θα έπεφτα τώρα, αλλά τελευταίο δευτερόλεπτο το έσωσα. Όχι, στο τσάκ. Ωραία, είναι το πιο πολύ που έχουμε φτάσει αυτό. Πώς ανεβαίνω κι εγώ έτσι.
Το έχουμε το tower, guys. Εκεί. Πάλι καλά δεν μου μπάγκαρε, ρε. Νόμιζα θα μου είχε μπαγκάρει εκεί. Πήγαμε αρκετά ψηλά, guys. Όχι, είναι εκεί ένας τρολάς τώρα. Οφ, πάλι καλά έφυγε. Έχω φοβηθεί. Κατά λάθος το έβγαλα. Θέλει ακόμα. Θέλει αρκετά ακόμα. Οπα. Όχι. Παιδιά, τώρα θα πούμε την ερώτηση της ημέρας. Παιδιά, είστε Team Sammy ή Team Jungle? Της ημέρας. Η ερώτηση του βίντεο. Ή μπορεί να βγάζω από εδώ και πέρα βίντεο κάθε μέρα. Βασικά δεν ξέρω τι θέλετε. Θέλετε να βάζω κάθε μέρα ή λίγα? Πρέπει τώρα να το νικήσουμε. Χωπα! Το έχουμε, guys. Έλα όμως. Το κουνιέμαι. Με αυτό το admin τώρα, τι admin να γίνω? Όχι! Παιδιά, έπεσα πολύ κάτω, οπότε θα το κλείσω. Για παιδιά, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.